έχουμε μαζέψει τα υλικά μας. Ξεκινούμε, Μιχάλη μου. Ναι. Αρχίζουμε. Σας χαιρετώ πρώτα, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Καλώς ορίσατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα σας φτιάξω πουρέκια με μήλο. Είναι μήλο-πιτάκια στα πούμε. Είναι εξαιρετικά. Τελευταίως τα έχω κάνει σε ένα τραπέζι τους αγαπημένους μας ξαδέλφους Κούλιν και Τούλα που έχουν αφιπηρετήσει. Ενθουσιαστήκα όσοι τα έφαν, είπαν ότι είναι εξαιρετικά. Και αποφάσισα να σας τα δείξω και εσάς. Τα υλικά είναι απλά. Τρώμε πολύ τα πουρέκια εμείς. Ναι, έχω εντωμεταξύ στο κανάλι μου έχω πουρέκια με κιμά, έχω πουρέκια με αναρί, έχω πουρέκια με κρέμα, πουρέκια με μανιτάρια και ελιές, έχουμε κι άλλα. Πουρέκια του χαλουμιού. Πουρέκια του χαλουμιού και τώρα συνεχίζουμε με πουρέκια με φρούτο. Και τα υλικά μας είναι για τη ζύμη μας. Πρώτα θα κάνουμε τη ζύμη για τα πουρέκια και μετά θα συνεχίσουμε με τη γέμιση. Είναι 2 φλιντζάνια χωριάτικο, είναι πιο κίτρινο, το σκληρό αλεύρι, 300 γραμμάρια. Ένα φλιντζάνι το πιο άσπρο είναι φαρίνα 0,0. Έχω τα εδώ, Μιχάλη, αν θέλεις να τα πιάσεις. Ναι. Είναι η φαρίνα, η 0,0 και το χωριάτικο αλεύρι. Ό,τι χωριάτικο, εγώ τυχαία έχω πάρει τους τις μάρκες. Εντάξει. Για τη ζύμη μας είναι το αλεύρι μας 3 φλιντζάνια συνολικά. Θα βάλω μισό κουταλάκι ζάχαρη, 3 γραμμάρια, μισό κουταλάκι αλάτι, πάλι 3 γραμμάρια, ένα κουταλάκι baking powder είναι 6 γραμμάρια. Εδώ έναν τρίτο του φλιντζανιού μου ελαιόλαδο είναι 80 ml, μπορείτε να βάλετε και σπορέλαιο. Αλλά έχουμε μπόλικο ελαιόλαδο, χρησιμοποιούμε ελαιόλαδο. Και συνεχίζουμε με τη γέμιση. Έχω γραφείο μου μπροστά του να μην φαίνεται. Έχω 4 μέτρια μήλα. Μπορεί να χρησιμοποιήσετε ό,τι μήλο θέλετε. Αυτά είναι ωραία, όρημα μήλα. Όρημα μήλα. 4. Έχω 2 κίτρινα και 2 κόκκινα. 2 πράσινα νομίζω. 2 πράσινα και 2 κόκκινα. Είναι 750 γραμμάρια. Γραμμάρια. Θέλω εδώ μισό κουταλάκι γαρίφαλα αλεσμένα, 3 γραμμάρια. Κανέλα. Κανέλα. Την κανέλα μου 6 γραμμάρια θα βάλω ένα κουταλάκι έτσι γεμάτο. Και κανέλα εδώ και ηλάνης. Και ηλάνης. Βέβαια να δούμε. Αν μας αρέσει παραπάνω, τούτα είναι περιορέξεως και περί γούστου. Κανέλας και όσοι θέλεις βάλεις. Μία βανίλια, 5 γραμμάρια. Το λεμονάκι είναι απαραίτητο για να μην μαυρίσουν τα λεμονάκια μας. Τα μήλα μας. 2 κουταλιές περίπου. Είναι 2 κουταλιές, 40-20. 10 και 10 ml. Ναι, είναι και 2 κουταλιές λεμόνι, θα τους βάλουμε από πάνω για να μην μας μαυρίσουν. Εντάξει, είναι και ζέστη, μπερδεύκεσαι. Έχει λίγο τη ζέστη και λίγο. Τη ζάχαρη την άχνη δεν την έδειξαμε, μπορώ να βάλω από πάνω. Θα χρειαστούμε και ζάχαρη άχνη για να βάλουμε από πάνω. Από πάνω και κανέλα από πάνω. Και κανέλα. Αμάν κρυώσουν. Στο τέλος, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, όταν κρυώσουν θα τα πασπαλίσουμε με τη ζάχαρη άχνη και την κανέλα μας. Όσοι θέλει ο καθένας. Όσοι θέλει ο καθένας, βέβαια. Οκ, και συνεχίζουμε. Θα βάλω τη ζάχαρη σου. Ναι, θα βάλω μισό κουταλάκι ζάχαρη στο αλεύρι. Εδώ θέλουμε και 2 κουταλιές ζάχαρη. 40... θα βάλεις και 2 κουταλιές ζάχαρη, 40 γραμμάρια. Στη γέμιση. Στη γέμιση. Επειδή το πήρα από εκεί το ζάχαρη είναι ξέχασα. Άρα και 2 κουταλιές ζάχαρη, 40 γραμμάρια θα προσθέσεις στη γέμιση. Έβαλα το ποδά του κουτάλι για να θυμούμε και ξέχασα. Εντάξει. Εντάξει. Μα πρέπει να τα πούμε. Αν θέλουν να μην βάλουν, μπορούν να μην βάλουν. Αν είναι πολύ γλυκά τα μήλα. Ναι, και δεν θέλουν να προσθέσουν ζάχαρη. Παρόλο που είναι γλυκά τα μήλα μας, εμείς θα βάλουμε. Εμείς θα βάλουμε. Οκ. Εβάλαμε τη ζάχαρη μέσα στο αλεύρι. Θα βάλεις τώρα το αλάτι. Θα βάλουμε, ναι, και μισό κουταλάκι αλάτι. Θα βάλω ένα κουταλάκι baking powder. Ένα κουταλάκι baking powder. 6 γραμμάρια. Θα τα ανακατέψω. Να κατέβεις τα καλά. Βάλουμε ένα πετσάκι. άμα είναι να ζυμώσετε ένα πετσάκι, χρειάζεται από κάτω. Και τώρα προσθέτεις λίγο το ελαιόλαδο, αλλά μπορούμε να βάλουμε, Μιχάλη μου, και σπορέλαιο. Πάμε το χλιαρό νερό. Όχι, άρα θα τα ζυμώσουμε με χλιαρό νερό. Με χλιαρό νερό.
ριζάζουμε τα έτσι λίγο, εννοούμε να τα κάνουμε μικρά ψυχουλάκια. Ένα το θέλει. Πάμε. Ωραία. Ρίξε μου λίγο. Μέσα. Ναι. Δεν πειράζει, αφού πάρουμε μισό. Κάνω τη ζύμη μου. Προς το παρόν έχουμε μισό φλιτζάνι. Χλιαρό νερό. Χλιαρό νερό, δηλαδή 125 γραμμάρια. Αλλά να δούμε, αν θέλει ακόμα λίγο, θα του βάλουμε. Συνεχίζουμε να το κάνουμε έτσι ψυχουλάκια. Να πιάσει παντού το λαδάκι. Εν τω μεταξύ, μες στον τη ζύμη μπορεί να βάλετε και καμιά κουταλιά γιαούρτι. Και με το γιαούρτι γίνονται ωραία. Να θέλω ακόμα λίγο. Βάλες μου μισό. Ναι. Βάλουμε άλλο μισό. Εντάξει, να ξαφιστώ. Να δω. Θέλω να την κάνω Χαμνή. χαμνή και να μην μπορώ να την... Πρέπει να πλάθεται. Ακριβώς. Ναι. Ανοίγεται φύλλα. Ακριβώς. Για να γίνουν μπουρέκια θέλει φύλλα. Έχει πάρει περίπου 200 ml Νερό χλιαρό. σχεδόν. Θα το αφήσω στην άκρη, να ξεκουραστεί λίγο, μέχρι να ετοιμάσω τη γέμιση μου. Είναι πολλά ωραία. Ναι. Και γίνονται στο φούρνο. Να γίνει μια ζύμη, να μην κολλά στα χέρια μας και να μπορούμε να την ανοίξουμε μικρά φυλαράκια για να βάλουμε μέσα τη γέμιση. Και να μένει η λεκάνη μας ολοκάθαρη. Πάντα, έτσι μου λένε η γιαγιά μου. Κάποιοι μας γράφουν ότι είναι πολύ καθαρές οι κουζίνες σου Εντάξει. και θέλουν να ακούσουν τα μυστικά σου. Μυστικά, ό,τι λερωθεί καθαρίζεται αμέσως. Δεν το αφήνουμε. Άρα το βασικό μυστικό είναι να καθαρίζεται όσο πιο γρήγορα, να μην συσσωρεύονται η μια καθαρσία πάνω στην άλλη. Ακριβώς. Μιχάλη μου, έτσι είμαι η τέλεια. Σίγουρα, ουδής Και τέλειος. εγώ μαθαίνω. Όμως αφού μας ρωτούν οι φίλες, Ναι, δεν θέλω να παίξω ότι είμαι η τέλεια. και τώρα πάει στο σακουλάκι. σακουλάκι σου και θα το αφήκεις να ξεκουραστεί. Θα ξεκουραστεί μέχρι να κάνω τη γέμιση μου. Ωραία. Θα το σκεπάσεις καθόλου ή Έβαζε έτσι? να με σκεπαστεί. Επειδή είναι ζέστη, είναι εντάξει. Ναι. Αρχίζουμε να καθαρίσουμε τα μιλαράκια μας. Θέλεις έτσι καλό μαχαιράκι για να μην τρώεις πολύ σάρκα. Είναι πολλά ωραία τούτα. Τούτα που είναι κουντοντάκια είναι λίγο ακριβούτσικα, αλλά δεν πώς το ωραία το καθαρίσει. Άρα τώρα θα καθαρίσεις τα μήλα σου και θα τα κόψεις μου. σε μικρά. Κυβάκια, μικρά κομματάκια για να τα βάλουμε στη γέμιση μας. Μετά από κάθε μήλο που καθαρίζεις, Κάθε καμιά στρώση βάλουμε το λεμόνι μας, να μην μας μαυρίσουσει. δεν περιμένεις να τελειώσεις Όχι. με όλα τα μήλα και μετά να βάλεις το λεμόνι. Όχι, εγώ βάλω το έτσι. Κάρισες όλα τα μήλα. Ναι, τα 4, τα 750 γραμμάρια. Τους έχεις βάλει και 2 κουταλιές Λεμόνι. λεμόνι συνολικά. Μία βάλεις βαρκή τώρα τη βανίλια, βανίλια. ναι, δια τους άρωμα. Πάει η βανίλια μας. Βάλεις. Να βάλω μισό κουταλάκι, είναι γαρίφαλο, Αλεσμένο. αλεσμένο, για τους ωραία μυρωδιά. Τούτα όσα θέλουμε βάλουμε, Μιχάλη μου. Όσο βάλεις πιο πολλά, να σκορέψει βέβαια τη γέμιση. Γεύση Όχι, να έχει. δεν το γαρίφαλο μυρωδιά μποσί. Θα βάλουμε και ένα Κουταλάκι. κουταλάκι κανέλα. Και να βάλουμε και από πάνω. Να βάλουμε και από πάνω, σκομυρίσας. Και Ζάχαρη. ζάχαρη, να βάλω την άσπρη τη ζάχαρη, Ένα κουτάλι ένα άσπρο. κουτάλι, Άσπρος. αλλά αποφάσισα τώρα να βάλω και από την καστανή, την ξαφιά. Ένα κουτάλι άσπρη ζάχαρη και ένα κουτάλι ξαθή ζάχαρη. Να βάλω και Καστανή, από πώς τη λες. καστανή. Να βάλεις και λίγο παραπάνω. Όχι, απλώς είναι τα γεμάτο. Μια με μια. Οκ. Να κατεβούμε. Μπορούμε με το κουταλάκι μας να δοκιμάσουμε. Πολλά ωραία. Εντάξει. Μια χαρά. Τώρα Τελειώσαμε. θα ανοίξουμε φύλλα τώρα. Ναι. Να το σκεπάσουμε. Έτσι πιάνες που το σκουμπιζάλι υπάρχει λογότσινο. Ναι. Άναψα το φούρνο μου στον αέρα στους 170. Να προθερμαθεί. Ναι. Και συνεχίζω με φίλες μου και φίλοι μου. Ήρθαμε έξω. Έχω και τον βοηθό μου. Δεν τον εύκαλες έτο. Έτο γιο μου, βούταμε. Πούντο, Ροκί, πούντο. Ροκί, έτο, Ροκί. Έλα. Τσεμπέλιασε ο Ρόκης. Έμα έτσι ζέστη είναι να μου να κάνει. Είπες να του βάλεις ποθιά, να σε βοηθά. Τίποτε δεν κάνει. Να τον απολύσω άλλο. Τελειώσει. Μόνο το Μιχαλάκι. Άντε. Όποιος δεν δουλεύει, απολύεται. Ναι. Τέλος πάντων, συνεχίζομαι. Και ο Ροκής καλά την έχει.
Κάθομαι την ζύμη μας. Αλευρώνεις το σανίδι σου. Με τα στην άκρια. Αλευρωμένα. Τούτο το κάνω. Μια κουταλιά γέμιση στο καθένα. Μια κουταλιά. Εξαρτάται πόσο μεγάλα είναι να τα κάνουμε. Στην από κάτω πλευρά βάλουμε για να μας βοηθήσει να το κλείσουμε. Βάλουμε από πάνω. Στο μισόνιμι Για εκείνες κύκλιο. που δεν ξανακάμαν μπουρέκια και δεν ξέρουσι. Και πατούμε τα έτσι. Με το χέρι μας. Θέλεις και κανένα πυρούνι. Να φέρω και το πυρούνι. Και πάει. Με και τον αέρα μας. Να. Όσο μεγάλα Μιχάλη μου θέλουμε, κάνουμε τα. Προσπαθούμε να είναι ομοιόμορφα. Πάντα το βάζουμε στο σακούλι μας. Το υπόλοιπο για να μην στεχνώνει. Ναι. Θα κάνουμε σε άλλη τέχνη που κάνει. Ωραία. Θέλουμε τα στο μικρό στρογγυλό, κόφουμε το λίγο. Πάντα στο σακούλι να μπαίνει, αν κατεβάζει ζουμί από κάτω, δεν το πιάνουμε. Επειδή βάλαμε και τη ζάχαρη Μιχάλη, κατεβάζει, έτσι θα το πιάνουμε το ζουμί. Για να μας ικράνει το φύλλο. Πατούμε και πυρουνάκι. Αν κάνετε φίλες μου αναζήτηση, μπουρέκια χαλουμιού, αναρής, Κεϊμά, κρέμας, μανιταριών. από την Ελίζα, θα με βρείτε. Έχει κάτι που εξέχει, έχουμε και το εργαλείο μας εδώ και φεύγουμε. Μιχάλης, έφαγε την κουταλιά, έμεινε μας μια κουταλιά που τη γέμιση, δεν πειράζει, είναι ωραίο. Αν σας μείνει καμιά κουταλιά, τρώμε τη φρουτοσαλάτα. Μάλιστα, πολύ ωραία. Το καλό που δεν θέλουν να ψηθούν τα μήλα. Εύκολη ζύμη, εύκολη γέμιση και φουρνίσμα. Συνήθως πόσα λεπτά. Πρέπει καμιά 35 λεπτά στους 170 να τα παρακολουθούμε, Μιχάλη μου. Εξαρτάται από το φούρνο του κάθε. 170, εφουρνίσαμε τα και θα τα περιμένουμε στον αέρα. Μάλιστα. Το ρόκι σου. Δούλεψε, κουράστηκε ο ρόκις, Πάρα πολλά κουράστηκε. Να σε πατήσουμε και φτιακάς μεγάλος, το χειμώνα ήταν γούνενος. Είμαι τόσο σίγουρος ότι θα τον πατήσουμε, Ποιος είναι ο που πατήσει, ξαπλώνει όπου να είναι. ρε, ποιος είναι ο πατήσει, ρε, το γιο μου. Δεν τα μακρύς που έγινε. Ήταν κοντό, γούνενο και παχουλούι. Και τώρα, ενώ πως τους έφηβους, Πήρε ύψος, πήρε ύψος, έχασε το καλοκαίρι, έχασε και την γούρνανούλη. Τον κούκλα μου, τον αμάρφο μου. Μια χαρά τούτος. Δεν χαπαρίζει τίποτε. Ρε, Ρόκι, τώρα έχουν περάσει 35 στα λεπτά. 30 λεπτά χαμηλώνουμε, δεν να τα Α, βλέπουμε. τα 30 λεπτά τη χαμήλωσε στους 160. Είναι έτοιμο. Έχουν ψηθεί. Σημαίνω. Σημαίνω και από κάτω. Γύρισε να δούμε. Σημαίνω. Τώρα είναι ζεστά. Ζεστά, να τα αφήσουμε να κρυάνουν. Ναι, Σύνομαι τα. και θα τους βάλει ζάχαρη να άχνη. Και κανέλα. Μυρίζουν. Ωραία, εντάξει. Να περιμένουμε να κρυώσουν τώρα. Βέβαια. Ωραία. Θέλεις τηγάνισμα, εύκολα και όμορφα. Φίλες και φίλοι μου, φίλες και φίλοι μου, έτοιμα τα πουρέκια μήλου, μιλοπιτάκια, όπως θέλετε μπορείτε να τα πείτε. Έχουν κρυώσει, θα τα πασπαλίσω με τη ζάχαρη άχνη. Από Μιχάλης πάνω. έφαγε ήδη ένα. Ο Μιχάλης έφαγε ένα, τούτα που κάμα εγώ έκανα 15. Αν τα κάνετε πιο μικρά, να κάνετε παραπάνω. Είναι πανεύκολα μιλοπιτάκια, διότι δεν θέλεις να ψήσεις τα μήλα. Έτσι όπως είναι το μήλο, μαζί με τα αρωματικά του. Και μπορείς να προσθέσεις. Βεβαίως, ήθελα να το πω, αν σας αρέσουν να βάλετε σταφιδάκια, όπως και καρύδια, κομμένα καρύδια και σταφιδάκια σουρτανίνα Στη γέμιση. στη γέμιση. Μάλιστα. Νομίζω ασπρίσαμε τα καλά. Ωραία. Η κανέλα, τώρα? να βάλουμε και λίγη κανελίτσα, για τους ιδιαίτερη γεύση. Την έχεις μεταφέρει σε αυτόν το. Ναι, για να μπορώ, καλάκι. και η λάνη σπονή, αλλά βάλα το δαμέ για να μπορέσω να πέφτει πιο ομοιόμορφα. Νομίζω μια χαρά. Άμα θέλετε μπορείτε να βάλετε πιο πολύ ζάχαρη, πιο Λοιπόν. πολύ κανέλα, λιγότερη. Περιορέξεως, λέει ο Μιχάλης. Να τα μιλοπιτάκια μου. Τώρα θα φάω ακόμη ένα. Θα φάεις ακόμα. Κάντε τα φίλες μου. Επειδή έφαγα ήδη ένα, να φάω το μικρό. Προτίμησες να τα κάνεις νηστίσιμα. Ναι. Είναι ωραιότατα.
Κάντε τα φίλες μου, απολαύστε τα με τους φίλους σας. Πολύ ωραίο και γεια στα χέρια σας. Α, άκουσες Λίζα να πούμε ο κύριος Κώστας. Γεια στα χέρια της νοικοκυράς. Ευχαριστούμε να έρχεστε πάνω. Είστε καλά. Και να βρούμε... Όχι, μπορεί να στενοχωρείς να πάψεις. Με πιάσε ένα τηλέφωνο ότι είσαι πάνω, αφού είπα σου. Και εσείς και δυο είσαστε μέσα. Τώρα που απολαμβάνετε το μιλοπιτάκι της Ελίζας. Βέβαια, βέβαια. Να εγκάμνω εμείς τώρα. Να που δεν είναι για το πράγμα. Μην πάτης. Αύριο να πάμε να κάνουμε. Έλα σου πω, είδα μου γράψε μια χτες. Κυρία Ελίζα μου, σε ευχαριστώ. Εμένα τα βιντεογραφία σου τώρα, δεν υπάρχει λόγος. Κυρία Ελίζα μου, σας ευχαριστώ. Θα ήθελα να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για τις εξαιρετικές συνταγές που μου δίνετε. Έχω δοκιμάσει σχεδόν όλες σου τις συνταγές και έμεινε όλη η οικογένεια ενθουσιασμένη με την πρόοδο που έχω κάνει στη μαγειρική και στη ζαχαροπλαστική. Δεν σας κρύβω πως ενώ είμαι πολύ καλή νοικοκυρά, δεν μου άρεσε καθόλου να μαγειρεύω. Βρήκα τη λύση με τα βιντεάκια σας. Να ευχαριστήσω και τον σύζυγό σας, τον κύριο Μιχάλη, που είναι εξαιρετικός βοηθός. Καλή συνέχεια και κάθε επιτυχία. Και απαντώ της, δεν φαντάζεσαι πόσο χαίρομαι. Να είσαι καλά και εσύ και η οικογένειά σου. Γράφει που κάτω. Όπου πάω μιλώ για τα βιντεάκια σας και σας παρακολουθούν όλοι. Να μεταφέρετε τις ευχές μου στον κύριο Μιχάλη. Η Σούλα κάνει καλά πράγματα. Για το προζήμινα ρώτησα αν είναι τη Σούλα. Έτσι ξέρουμε τα γεούλα, ρωτούμε και μαθαίνουμε. Η κουβέρα μου στην Πάθο κάνει ωραίες τις ελιές τις μαύρες. Έπιασα τη σύνταγη. Να ρωτήσω κάτι με τις ευχές. Κατάγραψα τα, Να ρωτήσω κάτι με τις ευχές. Ναι. Κάτι που συνέβη και στη Σούλα και στον άνθρωπο μου μας τις διά. Έχω ένα φίλο Δωράτης και έχει μες στην αυλή χωρίς ελιές. Και αν μπορεί να μαζέψει ελιές για τσακιστές, φέρετε μια-μια. Και φέρνει μου. Κάθε χρόνο κάνουμε μια χαρά. Πέρσι που έκανε ελιές, Ελίζα. Και λαλό του έτυχε έτσι κουβέντα προχτές, λαλό του έμεινα να σου πω μια κουβέντα. Και έτσι με ζέγες. Και αλλή μου το ίδιο συνέχεια και δεν ξέρω γιατί. Να έχετε υπομονή εσείς που να μείνετε. Όχι, δεν και στην ο Μιχάλης είναι της παρέας. Φωτογράφος, το βίντεο του γάμου μας, του Βασκισιό. 3 κοπελούκια, ο Μιχάλης. Άντε, γεια Μιχάλη. Σε υγεία σας. Καλώς έφερε στον Κούλιν και στην Τούλα. Καλή αφιπρέτηση στα παιδιά. Είμαστε στο ωραίο Γκυλάνι. Φτιάξτε φίλοι και φίλες τα μιλοπιτάκια όπως τα φτιάχνει η Ελίζα. Είναι εξαιρετικά, απολαύστε τα, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε γραφτεί και να είστε καλά. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο μας βίντεο. Θερμές ευχές σε όλους.